Λοιπόν, καλησπέρα σας. Είμαι ο Δημήτρης Χατζηπαναγιώτου. Καλώς ήρθατε στο Καφεμείον. Καινούργια εκπομπή. Θα δείτε γενικά τη φάση, πώς θα πηγαίνει, όσο περνάει ο καιρός. Μαζί μου έχω τον Αντώνη Σκουμπουρδί. Πες ένα γεια συστήσου στον κόσμο. Γεια σας και από μένα. Εγώ να ξέρετε ήρθα επειδή πίσω εδώ έχει μια φωτογραφία της Chelsea, αλλιώς δεν υπήρχε περίπτωση. Κάτι ήξερε εδώ ο κ. Χατζηπαναγιώτου. Είναι πρώην μου ποδοσφαιριστής, πολύ καλός και σε πολύ καλές φουρνιές, σε πολύ καλό τμήμα. Εντάξει, νομίζω καλοπιάνει λίγο τον παρουσιαστή εδώ. Εντάξει, μια καλή χρονιά είχα. Μια καλή χρονιά. Δεν πειράζει όμως. Είναι τακτική. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε κάποιες ερωτήσεις από τα πρώτα σου χρόνια. Γενικά δεν θέλω να το δεις σαν συνέντευξη τύπου κάτι τέτοιο, σε βάζω στο βάθρο και μιλάς. Κουβέντα τα λέμε σε πολύ χαλαρό vibe, ας πούμε. Ξεκινάς την καριέρα σου τεψτέα, από πολύ μικρή ηλικία. Σωστά? Σαν ποδοσφαιριστής, θα να σου πω, σαν ποδοσφαιριστής. Σαν ποδοσφαιριστής, ναι. Εγώ, γι' αυτό βλέπεις και την μπασκετική την μπλούζα, πιο μικρός αγαπούσα τον μπάσκετ, ας πούμε, πιο πολύ. Έπαιζα ποδόσφαιρο παράλληλα, αλλά επειδή όλοι οι φίλοι μου είχαν πάει μια εποχή τερψιθέα, στο γήπεδο της Τερψιθέας, ακολούθησα κι εγώ, σε πιο μεγάλη ηλικία γενικά. Κάπου εκεί στα 14, ξέρω εγώ. Και τι θέση έπαιζες, με τι ξεκίνησες? Φαντάσου τώρα για να δεις ότι γενικότερα και η μικρή ηλικία πρέπει να έχουν λίγο, ας το πούμε έτσι, μυαλό και πιο πολύ να τους αρέσει να παίζουν μέσα. Εγώ επειδή μου άρεσε η επίθεση, ξέρω εγώ, το center for και είχα δει ότι υπήρχαν 10 center for εκείνη την εποχή. Είδα που έχει λιγότερο ανάγκη, είδα στα αριστερά και λέω παίζω αριστερό extreme. Και το βάφτισα μόνος. Και κουτσά στραβά άρχισα να παίζω εκεί, γιατί δεν υπήρχε πολύ ανταγωνισμός. Οπότε κάπου εκεί στις μπροστινές θέσεις. Έξυπνο γι' αυτό. Εγώ βέβαια ξεκίνησα μπάλα να παίζω και εγώ σεντερφόρ, αλλά λόγω ύψους. Δηλαδή, πάντα ήμουν ο πιο ψηλός στην ηλικία μου. Πάντα. Πού θα παίξει το παιδί, έβαλε το σεντερφόρ. Έσκαγα ένα κεφάλι στους άλλους αμυντικούς τα παιδιά. Εντάξει, όσο μεγάλωνα, προφανώς η τεχνική μου δεν ήταν και τόσο καλή. Ξέρεις κι εσύ, μπήκα στόπερ και ξεκινήσαμε μαζί αυτή την πορεία. Δεν ήσουν τόσο τελικάτος όσο ο Θάνος που είχες δίπλα στα στόπερ, που πέταγε πόντιες, αλλά εντάξει, ακριβώς. πιο σκληροτράκυλος. Ο Θάνος ήταν ο τεχνίτης. Ήταν η τέλεια ισορροπία. Σωστό. Ήταν η τέλεια ισορροπία. Και οι δύο ψηλά κορμιά που ήμασταν, ο ένας προφανώς είχε καλύτερη τεχνική από τον άλλον και ο άλλος ήταν εκεί για να κόβει, να παίζει ξύλο και να κάνει μπαίνεις και σε προπονητικά κομμάτια, έχεις την αίσθηση του πώς πάμε να κάνουμε ένα καλό πλάνο για να φτιάξω την άμυνά μου. Ωραία, οπότε λοιπόν, ξεκινάς τερψιτέα σαν αριστερό half, επιθετικός. Συνεχίζεις την καριέρα σου στην επίθεση και νομίζω μετά πηγαίνεις σε center for. Φεύγεις από αριστερό half. Ναι. Αυτή η αλλαγή πώς προέκυψε? Αυτή η αλλαγή έβλεπε, ας πούμε, ο προπονητής ότι όντως, ας πούμε, ήταν μια προπόνηση που έβαλα 3-4 γκολ αρκετά και ενώ είχε πολύ ανταγωνισμό, είχε πολύ καλούς παίχτες σε εκείνη τη θέση. Μετά τους μετακίνησε στους υπόλοιπους. Έβαλε τον ένα δεκάρι, τον άλλο δεξιά, μας χώρες όλους. Ναι, και μετά εκεί έμεινα σε αυτή τη θέση. Αν και επειδή έχω αλλάξει αρκετές θέσεις, εμένα μ' άρεσε να παίζω, δεν άντεχα πολύ, ας πούμε, το μπάγκο, ας πούμε, και προσπαθούσα να μπω σε οποιαδήποτε θέση για να παίζω στην δικά, δηλαδή μέχρι και μπακ και στόπερ έχω παίξει. Είχες νεύρο, δεν σε Αν και ένοιαζε. δεν ήταν η θέση μου εκεί, προσπαθούσα να μπω σε οποιαδήποτε θέση χρειαζόταν. Και η αγαπημένη σου θέση, αφού έχεις περάσει όλες αυτές τις θέσεις προφανώς? Ναι, εντάξει. Στις μπροστινές θέσεις είναι, γιατί και ένα παιδάκι τώρα, ας πούμε, που ξεκινάει το ποδόσφαιρο του αρέσει, ξέρω εγώ, να βάζει γκολ. Όσο είσαι πιο πίσω είναι λίγο πιο άχαρος ο ρόλος. Αλλά ο καθένας πρέπει να κοιτάει και όλα στα χαρακτηριστικά που έχει. Ειδικά τα παιδιά, δηλαδή, τους αρέσει να είναι εκεί γιατί βάζουν τον γκολ. Οπότε και εγώ, σαν παιδί, μ' άρεσε να σκοράρω. Οπότε εκεί μπροστά. Ωραία. Να μιλήσουμε λίγο για την τερψιτέα. Ξεκίνησε την καριέρα σου λοιπόν στην τερψιτέα μαζί με έναν παίχτη ο οποίος όχι μόνο αγωνίστηκε στην εθνική, αλλά και σε πολλές μεγάλες ελληνικές ομάδες, αλλά και στο εξωτερικό, με τον Τζαβέλα. Θες να μας πεις κάποια λόγια για τον Τζαβέλα, για το πώς βρεθήκατε και πώς νιώθεις που ένας παίκτης ο οποίος είχε την καριέρα που είχε ο Τζαβέλας, κατάφερε και απογειώθηκε τελείως και εσύ τον ήξερες από πολύ μικρή ηλικία? Εγώ όταν πήγα στο αντρικό, ήμουνα εκεί στη φάση, ήταν δεύτερος χρόνος που έπαιζα μπάλα, νομίζω. Δηλαδή πήγα από την πλατεία κατευθείαν στο αντρικό. Και εκεί δηλαδή έπαθα ένα σοκ το γήπεδο. Η ομάδα ήταν πάρα πολύ καλή, σε χορτάρι τότε, ανταγωνισμός πολύ. Ξέρεις, και ζούσα, δηλαδή έλεγα τώρα ζω ένα όνειρο, ας πούμε.
Και τότε ήταν ο Τζαβέλα, ας πούμε, τότε δεν τον ήξερε κανένας προφανώς. Ήμασταν συνομήλικοι. Μπορώ να σου πω ότι ποια στοιχεία τον ξεχώρισαν, ότι ήταν αλανάκος, ας πούμε, εισαγωγικά, ξέρω εγώ, δεν χαμπάριαζε, ξέρω εγώ, καθόλου. Και αυτό φαινόταν και συμπεριφορά με τους άλλους. Οπότε, όταν σε τέτοια ηλικία δεν είσαι ψαρωμένος, ας πούμε, είναι ένα τεράστιο συν. Μετά από 1-2 χρόνια που έπαιξε, τον είχα 3 χρόνια συμπαίκτης. Δηλαδή, όσα χρόνια ήμουνα κι εγώ, έκανα προπονήσεις στην αντρική ομάδα, ήμασταν συμπαίκτες. Εντάξει, από εκεί και έπειτα ξεχώρισε το αριστερό του πόδι. Ήταν φαρμάκι από τότε. Δηλαδή, σέντρα, σουτ, μεταβιβάσεις, όλα ήταν αλφάδι. Δεν ήταν τόσο γρήγορος. Αλλά είχε τον τζαμπουκά, είχε το αριστερό πόδι και είχε τη θέληση που αυτό είναι το πιο σημαντικό για τα παιδιά που ξεκινάνε τώρα, γιατί αξίζει ένα πολύ μικρό ποσοστό γίνονται επαγγελματίες, σχεδόν 1% ξέρω εγώ, που είναι ανάλογα κιόλας και με τη χώρα και το επίπεδο πόσο των μάλλον ακαδημιών. Πόσο μάλλον και στην Ελλάδα. Ναι, στην Ελλάδα είναι ακόμα πιο μικρό, ας το πούμε από 1%. Είναι η θέληση που έχει και πόσο μπορείς να προσαρμοστείς στις κακοτυχίες, ξέρω, και στα άσχημα πράγματα που σου συμβαίνουν και μπορείς να το αντέξεις αυτό. Και γενικότερα και το περιβάλλον σου, οι γονείς παίζουν ρόλο. Ας πούμε, ο Τζαβέλας τότε νομίζω είχε ένα θείο που ουσιαστικά τον στήριζε γενικά. Είχε την πίστη αυτό που σου είπα, γιατί θυμάμαι τότε που το λέγανε. Εγώ λέγα τι του λένε, ας πούμε. Του λέγανε ότι ποιος είναι αριστερό μπακ στην εθνική, ο Σπυρόπουλος ήταν τότε. Ήταν ανταγωνιστής στο Σπυρόπουλο να γίνεις. Δηλαδή, όταν βάζεις πολύ ψηλά τον πύχη και το προσπαθείς και το πιστεύεις, μπορείς να τα καταφέρεις. Οπότε αυτός στόχευε από τότε πολύ ψηλά και δεν είναι και τυχαίο κιόλας. Η ομάδα ήταν στη Δέλτα Εθνική και ήρθε κλήση τότε για τον Τζαβέλα στην Εθνική Ελπίδων. Στην Εθνική Ελπίδων, όπως και τώρα, είναι όλοι από Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ. Στην καλύτερη είσαι στην Α Εθνική. Β Εθνική δεν θυμάμαι αν καλούν ακόμα παίχτες από Β Εθνική. Δηλαδή τότε η ομάδα ήταν στην 4η κατηγορία. Δέλτα Εθνική. Και εκείνος πήγαινε στο εξωτερικό και παίζε παιχνίδια. Και πέρα από αυτό είναι και πολύ σημαντικό κάποιος να σε στηρίζει σε όλο αυτό. Δηλαδή αυτό που πες με το θείο του, ότι είχε μια συνεχή στήριξη. Πολλά παιδιά δεν έχουν καν αυτή τη στήριξη. Μπορεί να προσπαθούν, αλλά άμα δεν έχει κάποιον από δίπλα σου, συνέχεια να σε πιέζει, συνέχεια να σου πει προχώρα, πάμε, είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Ναι, παίζει και εκεί ρόλο πέρα από το περιβάλλον και ο προπονητής που έχεις και αυτός να σε στηρίζει και να σε δουλεύει. Αλλά σου είπα είναι πόσο το πιστεύεις. Όπως και εμείς στη συνέχεια της συζήτησης θα δούμε κάποιες μικρές επιτυχίες που έχουμε κάνει. Όλα είναι θέμα πίστης. Είναι να γίνεις ένα σύνολο, να το πιστεύεις. Το ίδιο ισχύει και ατομικά. Δηλαδή, επειδή έχω κάνει αρκετούς που ήταν ποδοσφαιριστές μικροί και γίνανε επαγγελματίες, το πιστεύανε πιο πολύ από όλους. Απλά για να γίνεις και επαγγελματίες θέλει αρκετές θυσίες και κατά ψέματα που πολλοί σε αυτήν την ηλικία που ήσουν και εσύ δεν μπορούν να το ανεχθούν. Δηλαδή να μην ξενυχτάνε, να προσέχουν τη διατροφή τους, να κάνουν πράγματα που άλλα παιδιά δεν κάνουν. Οπότε σίγουρα δεν είναι τυχαία εκεί που φτάσανε. Θέλει πολύ θυσία, αυτή η φάση και ξαναγυρνάω στο ότι είσαι και στην Ελλάδα που πέρα από τις θυσίες που πρέπει να κάνεις ατομικές, που άμα θες να αφιερωθείς στο ποδόσφαιρο πρέπει να ξεχάσεις τη ζωή σου. Δεν πρέπει να ασχολείσαι καν ούτε με ξενύχια, με γκόμενες, δεν ξέρω κι εγώ τι. Και πραγματικά αυτή η περίπτωση του Τζαβέλα μου έχει καρφωθεί από τότε που παίζαμε μαζί και μου το έχεις πει για τον Τζαβέλα. Είχα πάθει σοκ. Από τότε είχε ωραία γκόμενα ο Τζαβέλας. Τον είχα πετύχει η παραλία εκεί πέρα. Μέχρι τώρα βλέπω, παρακολουθώ τα gossip, οπότε πάει καλά. Είχε μάτι μάλλον η γυναίκα. Είχε από εκεί, δεν ξέρω τι γινόταν. Τον πετύχε, εντάξει, είχε πλάκα. Και μέχρι τώρα, ας πούμε, είναι κάποιοι ποδοσφαιριστές συμπαίκτες μου που μιλάνε ακόμα με αυτόν. Κάνα 2 συμπαίκτες μου έχουν. Κάποια στιγμή θα χαρούμε να έρθει κιόλας στο γήπεδο που τώρα έχει ανακαινιστεί, έχει γίνει ολοκένουργιο, να το βραβεύσουμε κάποια στιγμή για την προσφορά του. Προσπαθούμε το επόμενο διάστημα να τον φέρουν και να το δουν και τα μικρά παιδιά. Θα μπορούν να του μοιάσουν, να πιστέψουν ότι μπορούν και αυτοί. Ένας αρχηγός της Εθνικής Ανταλλάσσης, όχι μόνο έπαιξε Εθνική Ανταλλάσσης, πολλές συμμετοχές και αρχηγός, οπότε όλοι μπορούν να τα καταφέρουν. Ωραία. Οπότε έχουμε πορεία μαζί με Τζαβέλα. Μες στο γήπεδο μεγαλώνετε μαζί. Η συνέχεια η δική σου μετά ήταν στην Τερπστέα. Σωστά. Ναι. Είχες κάποια άλλη ομάδα στην πορεία πέρα από. Ήτανε πάντα μπλε η φάση. Εγώ το σημαντικό και αυτό είναι ένα καλό μήνυμα για τα μικρότερα παιδιά. Εγώ κοίταξα κυρίως τα διαβάσματά μου, τα μαθήματα από κάποια στιγμή και έπειτα. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι το Τζαβέλα να ερχόταν από πρωί να φεύγει βράδυ, παράδειγμα. Εμείς δεν το κάναμε αυτό. Εγώ πήγα να ήσασταν μετά το φροντιστήριο, ξέρω εγώ. Εντάξει, είναι επιλογές του καθενός. Εγώ κοίταξα περισσότερο τα μαθήματα. Δόξα τω Θεώ, πέρασα και σε μια σχολή, ας πούμε, στα ΤΕΦΑ Αθήνας και προσπαθούσα να παίξω ποδόσφαιρο παράλληλα. Οπότε και αυτό είναι σημαντικό για τα παιδιά. Ό,τι και αν γίνει, να μην σταματάνε τον αθλητισμό. Εγώ, ας πούμε, δεν τον σταμάτησα ποτέ, έστω και σε ερασιτεχνικό επίπεδο.
Εγώ για να φανταστείς δεν ήθελα ποτέ να φύγω από την ομάδα, να καταλάβεις πόσο δέσιμο είχα στην ομάδα. Όταν με δώσαν τον Νικό στον Ποσειδώνα, τότε Γλυφάδας, δεν ήθελα να φύγω με τίποτα και είχα πει στον πρόεδρο κάποια στιγμή θα ξαναγυρίσω στην ομάδα. Πήγα στον Αωνά άλλη μια χρονιά και άλλη μια χρονιά στον Κεραυνό Γλυφάδας. Έκανα ένα tour μικρό, ας πούμε, 3 χρόνια. Και τότε φαντάσου όταν έφυγα από τον Κεραυνό Γλυφάδας, έχω το δελτίο στα χέρια μου. Τότε η ομάδα ήταν αλφα τοπικό και δεν θυμάμαι ποιος ήταν πρόεδρος. Ανοίγω τα γραφεία μια μέρα και αφήνω το δελτίο μου πάνω, έτσι, το έντυπο με το βαλόν, το αφήνω πάνω. Λέω: έχω γυρίσει στην ομάδα και έφυγα. Και αυτοί με κοιτάγανε έτσι. Με το έτσι θέλω να το πω, γύρισα στην ομάδα. Και μετά δεν σταμάτησα όλα τα χρόνια μέχρι να γίνω προπονητής στην πρώτη ομάδα. Έπαιζα για την Τεριψτέα. Ναι. Είπες Κεραυνό Γλυφάδας. Στον Κεραυνό Γλυφάδας ήσουνα και βοηθός προπονητή σε κάποια φάση. Όταν ήταν Β' Εθνική τότε η Γλυφάδα. Είσαι διαβασμένος όμως. Ποια ήταν. Να βρίσκεσαι στη Β' Εθνική. Σαν βοηθός προπονητή και να βλέπεις λίγο την κατάσταση. Πες μας λίγο πώς ήταν τότε οι εμπειρίες σου, οι αναστροφές σου, άμα έχεις ακούσει κάτι κουλό, ας πούμε, που για κάποιον που ασχολείται με το ελληνικό ποδόσφαιρο μπορεί να μην το ακουστεί τόσο κουλό, ναι, αλλά ίσως μια ιστορία η οποία θα βοηθήσει. Ναι. Ουσιαστικά η πρώτη μου ομάδα που προπόνησα, έστω και πήγα σαν γυμναστής εκεί πέρα, έστω και σαν γυμναστής, δεν είχα προπονήσει κάποιο τμήμα, ήμουν ακόμα φοιτητής. Τότε είχαν έναν άνθρωπο, το λέγανε Δημήτρη Σπύρου, ο οποίος με ήξερε και σαν μικρός ποδοσφαιριστή, ήξερε ότι ήμουν πειθαρχημένος, ήμουν σοβαρός και ότι θα μπορούσα να ανταπεξέλθω σε ένα τέτοιο επίπεδο και πήγα γυμναστή στην ΚΑΠΑ 20 τότε. Πραγματικά εγώ, επειδή μέχρι και τώρα που δεν έχω φτάσει σε ένα επίπεδο, ακόμα και εγώ θεωρώ μαθαίνω, αν και έχω μια εμπειρία αλφα, μέχρι και τώρα προσπαθώ από όλους να ακούσω πράγματα, να κοιτάξω πώς να βελτιωθώ. Δηλαδή, σε εκείνο το σημείο που ήμουν και ήταν η πρώτη μου ομάδα, μόνο προσπαθούσα να ακούσω και να δω πράγματα. Δηλαδή, πήγαινα στην πρώτη ομάδα, τότε πρέπει να ήμουν 22, κοντά στα 22, εκεί πρέπει να ήμουν. 21-22. Όπως και να έχει, για μια τέτοια ηλικία, το να βρεθεί σε ένα τέτοιο χώρο με κάποια δουλειά, έτσι, με κάποια ειδίκευση, σίγουρα είναι κάτι. Όχι μόνο και στην πορεία σου στο μέλλον. Γενικά σαν άνθρωπο. Βελτίωση σαν άνθρωπο γενικά. Και φαντάσου τότε, θυμάμαι, επειδή είχα τη διάθεση και πρωινές προπονήσεις σε αντρική ομάδα, εγώ ξύπναγα το πρωί και έλεγα: έπαιρνα άδεια να μπω να δω την προπόνηση. Και αυτό μου λέγανε: είσαι μέλος της ομάδας. Τι να πάρεις άδεια, έξω, μπες και στην προπόνηση. Μου λέγε: κοίταγα το γυμναστή, το ασκησιολόγιο, τα κιλά, ας πούμε, που βάζει τα βάρη. Κοίταγα την παραμικρή λεπτομέρεια. Κοίταγα. Τότε ήταν ο Παντέλης προπονητής, πολύ γνωστός προπονητής. Να σου πω τώρα μου ήρθε μια κουλή ιστορία. Είχα πάει να δω μια προπόνηση. Εντάξει, ατακαδόρος μεγάλος. Όλοι οι μεγάλοι προπονητές έχουν ατάκα. Φωτιά, είχε στήσει τα κονάκια και έλεγε: εδώ με 2 επαφές, εδώ με 3 επαφές, ξέρω εγώ, κλασικά. Λέει, σταματάει την προπόνηση και λέει: ρε μάγκες, το κονάκι δεν το έβαλα επειδή κατούρισε κανένα σκύλος ή κάτι, το έβαλα για να έχετε κάποιες επαφές. Πάμε, προχωράμε, ξέρω. Για ταινίες, εγώ έλεγε: εσύ έπρεπε να παίζεις την ταινία τάδε, όταν έβλεπε ένα λάθος, έχεις παίξει στο, έλεγε γνωστές ταινίες, ξέρω εγώ. Εντάξει, πάντα, επειδή θα συζητήσουμε και μετά και σε πιο μεγάλη ηλικία που πήγα σε μια επαγγελματική ομάδα, εκεί πραγματικά ζεις το όνειρό σου, γιατί θεωρώ ότι είναι πιο εύκολο να δουλέψουν επαγγελματίες, να το πω, γιατί όντως αυτή είναι η ζωή τους, αυτή είναι η δουλειά τους, είναι αφοσιωμένοι 100% και πραγματικά όποτε έχω μιλήσει με επαγγελματία, έχω δουλέψει με επαγγελματία, είναι 100% focus και ό,τι το κάνει, ούτε θα σε ειρωνευτεί, ούτε, εντάξει, με ελάχιστες εξαιρέσεις βέβαια αυτό που σου λέω. Προφανώς, υπάρχουν και περιπτώσεις. Παντού υπάρχουν εξαιρέσεις, αλλά είναι εκεί για να σε ακούσουν και να δουν, αφού έχεις αυτό το ρόλο, ας πούμε, εκεί στην ομάδα και έχεις φτάσει να έχεις το ρόλο αυτό που έχεις, δεν σε έχουν πάρει τυχαία, θα σε ακούσει και θα το κάνεις. Ήσουνα και στους Τράχονες στην ΚΑΠΑ 20 και αυτή η Β' Εθνική. Ναι. Είχες ανάλογες εμπειρίες εκεί πέρα ή τα είδες καλύτερα τα πράγματα? Θα σου πω, εκεί επειδή όντως κάναμε καλή χρονιά και είχαμε βγει τρίτη, ας πούμε, στο ΚΑΠΑ 20 και η Γλυφάδα δεν ήταν και τόσο, ας πούμε, από τις γνωστές ομάδες. Με πήραν οι Τράχονες, ξεκίνησα προετοιμασία κανονικά στην ομάδα, τότε προπονητής ήταν ο Νεντέλκοβιτς. Αυτός ο προπονητής μετά μέχρι τώρα είναι τεχνικός διευθυντής της Ακαδημίας της ΑΕΚ, να φανταστείς, τότε και αυτόν ήταν τα πρώτα βήματα. Μεγάλη μου τιμή που και αυτός ο προπονητής με πήρε τηλέφωνο να πάω εκεί, να καταλάβεις ότι εγώ μόνο και η δουλειά του και τι παίχτης ήταν, αυτός μου έλεγε περιστατικά, να καταλάβεις, από ότι ήταν στην Καβάλα με τον Ψωμιάδη, μου έλεγε: άμα θες μπορώ να σου πω και ένα σκηνικό με Ψωμιάδη. Πες, εννοείται, πες το. Να γελάσεις. Βέβαια. Ναι. Και ήταν τρομερός παίκτης. Διάβασα και εγώ το βιογραφικό του, τι έχει κάνει. Δηλαδή, μόνο που ήμουνα με αυτόν εκείνη την εποχή, άμα είχε τραυματιστεί σε ένα παιχνίδι,
Και ήταν ο καλύτερος παίκτης τότε ο Νεντέλκοβιτς και είχαν πάθει σοκ όλοι και λέει, θυμάμαι είμαι στο κρεβάτι, λέει, του πόνου, ξέρω εγώ, εκεί πέρα και είχε έρθει κάποια από τους μπράβους, ας πούμε, της τότε εποχής, ας πούμε, της ομάδας και μου βάζε πάγο στο πόδι, λέει, και έλεγε καλά είσαι, όλοι είχαν πάθει σοκ, αν είναι καλά ή όχι. Για το αγωνιστικό τώρα, ναι, εγώ έκατσα λίγους μήνες εκεί πέρα στην ομάδα, γιατί και τότε, ας πούμε, οι υποχρεώσεις μου ήταν αρκετές. Ήμουν και στην Τερψιθέα και είχα και κάποια άλλα τμήματα, τότε ξεκίνησα να προπονώ και πιο μικρά. Έκατσα 3 μήνες. Τη μεγαλύτερη επιτυχία που κάναμε τότε και ήταν ο λόγος που πήγε ο Νεντέλκοβιτς μετά στην ΑΕΚ. Είχαμε κάνει ένα Ιτράχονες ΑΕΚ στο πρωτάθλημα που είχε ξεκινήσει η Super League. Είχαμε κάνει διπλό εκεί πέρα μέσα 0-1, ξέρω εγώ. Με την ΑΕΚ τότε που είχε πέσει την κατηγορία, ναι, και είχε αρχίσει και ανέβαινε. Και αυτό, ναι, τότε που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι ήμασταν 3 άτομα. Εγώ, ο Νεντέλκοβιτς και άλλο ένα παιδί, δεν θυμάμαι τι πόστο είχε τότε ο γυμναστής, ας πούμε, τότε κι άλλος ένας. Και οι άλλοι είχαν επιτελείο, δηλαδή έβλεπα τα στόπερ ξεχωριστά, κάνανε μεγάλες και μπάλες. 15 άτομα, είχα δει τον Μπάγεβιτς στην άκρη και λέγα πού είμαι. Πάμε εμείς τώρα, ξέρω, πού είμαι. σε τέτοια φάση. Ναι, και πήραμε διπλό, 0-1, ξέρω εγώ, εκεί. Ήταν μια καλή εμπειρία. Και μετά, όντως και εκεί τότε τον είδανε κιόλας και τον προπονητή και μέχρι τώρα έχει κάνει, ειδικά σε επίπεδο ακαδημιών και τέτοιο, έχει κάνει μεγάλη καριέρα. Αλλά εμένα με βοήθησε αρκετά. Όταν στα πρώτα σου βήματα έχεις κάνει με 2 επαγγελματικές ομάδες, παίρνεις και εσύ την οτροπία του ότι πρέπει να δουλέψω σωστά και επαγγελματικά. Και από μικρή ηλικία πρώτον και δεύτερον και πολύ απότομα. Και αυτό συνέβαινε και με την Τερψιθέα, άμα θυμάσαι, καμιά φορά που είχαμε παίξει με Πανιόνιο, με Καλυθέα, με τέτοιες ομάδες οι οποίες έρχονται στημένες, έρχονται εκεί focus, έρχονται με σκοπό, επειδή εντάξει, τα παιδιά προφανώς έχουν κάνει τις θυσίες τους. Κάποιοι μπορεί να παίζουν τώρα και σε επαγγελματικό επίπεδο, ας πούμε. Ναι. Και μου τα σκάει αυτό γιατί θυμάμαι πώς ήμασταν εμείς. Ήμασταν όλοι έτσι μια παρέα ωραία και λέμε πάμε να παίξουμε την μπάλα μας. Μια μικρή περιοχή όπως είναι η Τερψιθέα. Είχαμε κερδίσει αρκετές φορές ΠΑΕ, αρκετές καλές ομάδες οργανωμένες, πιο οργανωμένες από εμάς. Εντάξει, εμείς πιο πολύ αυτό σου λέω, είχαμε την πίστη, είχαμε τη δουλειά και όταν είσαι ενωμένος και είσαι focus εκεί, μπορείς όντως να κάνεις. Γιατί το ποδόσφαιρο είναι και ένα άθλημα το οποίο μπορεί να κάνει εκπλήξεις. Οπότε την κάναμε την κάναμε για αρκετά χρόνια την κάναμε. Επιστρέφεις από τους Τράχονες λοιπόν. Επιστρέφεις στην ομάδα της καρδιάς σου, στους μπλε που πάντα έχεις μέσα σου. Από ποιο επίπεδο ξεκίνησες? Θα πω και εδώ μια ιστορία, πάλι έτσι σαν συμβουλευτικά, ας πούμε, για τους μικρούς αλλά και όσοι ξεκινάνε γενικότερα την καριέρα τους, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο. Εγώ, ας πούμε, πάλευα, ήμουν και φοιτητής, δεν με εμπιστευόντουσαν τότε να πάρω κάποιο τμήμα ακαδημιών. Τώρα που εγώ είμαι και υπεύθυνος της Ακαδημίας στην Τερψιθέα, όταν βλέπω νεαρά παιδιά και θέλω να δουλέψω, κατευθείαν τους δίνω τη δυνατότητα και ας μην ξέρουν, λέω εδώ θα έρθετε να μάθετε. Γιατί τώρα, άμα δεν ξεκινήσεις από κάπου να αρχίσεις να μαθαίνεις, δεν θα μπεις ποτέ στο ρυθμό να φτάσεις να έχεις κάποιες εμπειρίες. Δεν ήταν οι πρώτοι που με εμπιστεύτηκαν. Τότε δηλαδή άνοιξαν τα αυτιά τους στην ουσία, το ότι κάτι έκανες. Αυτός μπορεί να κάνει κάτι. Εγώ χτυπούσα πόρτες τότε δειλά-δειλά, αλλά ήρθε η ευκαιρία να μου δώσει το πιο μικρό τμήμα τότε. Τώρα είναι, ας πούμε, K6 παράδειγμα, τότε ήταν αστεράκια λεγόντουσαν. Όταν μπήκα, έκανα 1-2 προπονήσεις. Έλεγα ότι αυτό είναι το επάγγελμα που δεν θα ήθελα ποτέ να κάνω. Δηλαδή, σοβαρά. Τα παιδιά να του έρχεται μια μπάλα στο κεφάλι, να του έρχεται και μόνο να κλαίει, τίποτα άλλο. Και εγώ έλεγα τώρα τι κάνω, και είχα άλλα 15, δεν είναι μόνο αυτό. Να είχα 5 να έλεγα εντάξει. Είσαι και το άλλο σκαρφάλωνε τα κάγκελα, έτρεχε σκαρφάλωνε τα κάγκελα την ίδια στιγμή. Μιλάμε για μια κατάσταση που δεν μπορούσα να τη διαχειριστώ τότε εύκολα, αλλά επειδή είχα και άλλους προπονητές φίλου, λέει έτσι είναι, έτσι θα συνηθίσεις στην αρχή σιγά-σιγά, να τα στρώσεις, να τα βάλεις λίγο να πειθαρχήσουν. Ουσιαστικά αυτά τα 4-5 χρονών και 6 πειθάρχησαν κάποια στιγμή. Και αυτή ήταν μεγάλη ικανοποίηση. Όταν έβλεπες ότι σιγά-σιγά ξεκίνησαν και κάνανε δηλαδή μια πάσα. Γιατί τότε μόνο παιχνιδάκια μπορείς να κάνεις, δεν μπορείς να πας σε πιο εξειδικευμένα πράγματα. Όταν έβλεπες σιγά-σιγά ότι πειθαρχήσαν και ότι δεν ήταν αυτό το αλαλούμ που τα φέραν στην παιδική χαρά. Πιανόντουσαν τα κάγκελα. Και μόνο παίζανε και φύγανε έξω από το γήπεδο και τους κυνηγούσα. Ήταν μεγάλη ικανοποίηση. Και να σου κάνω και μια παρένθεση τώρα, ας πούμε, είναι συγκινητικό γιατί τα τότε αστεράκια τότε που είχα, ουσιαστικά έχει περάσει ένας κύκλος μεγάλος, έχει κλείσει. Τώρα, ας πούμε, 1-2 παιδιά που παίζουν στην αντρική ομάδα τώρα. Από την K6. Ναι. Από την K6, δηλαδή η ηλικία τους που είναι 2006, ξέρω εγώ τώρα. Ουσιαστικά έχει φτάσει ένας κύκλος από την πρώτη μου χρονιά που ξεκίνησε. Σοβαρά μιλάς. Πλέον και είναι στην αντρική ομάδα. Οπότε είναι και λίγο συγκινητικό ότι όλα αυτά τα χρόνια ήμουνα στην ομάδα και εκεί. πάντα έπαιρνα διαφορετικά τμήματα. Δεν είχα το ίδιο τμήμα αυτό.
Αλλά ήταν τα παιδιά εκεί και ουσιαστικά αυτά τα παιδιά. Δηλαδή, βλέπω ένα παιδί που μπορεί να είναι τώρα στο Α τοπικό είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας και ήταν το παιδί τότε από τα αστεράκια, ξέρω εγώ. Αυτό είναι δηλαδή, τρελό. Αυτός ξέρει πώς είναι στην ομάδα, ξέρει σε ποια ομάδα παίζει. Είναι, όταν έχεις παίξει από μικρή ηλικία, όπως βλέπεις τώρα και σε ψηλό επίπεδο, ας πούμε, ο Μουζακίτης ή κάποια άλλα παιδιά που παίζουν στην πρώτη ομάδα, είναι πολύ διαφορετικό από κάποιον που έχει έρθει καινούριος. Οπότε έχουμε αρκετά παιδιά που έχουν φτάσει και έχουν κάνει αυτόν τον κύκλο. Έχω και φωτογραφίες, τους δείχνω κιόλας τότε που ήταν, ας πούμε, στα αστεράκια αρκετοί. Τώρα είναι κάποιοι που θα μπουν, ας πούμε, τις επόμενες χρονιές, 1-2 χρονιές που θα μπουν στο αντρικό, οπότε θα ολοκληρωθεί κι άλλος κύκλος, δεύτερος, με παίκτες που ήταν αρκετά μικροί. Αν πάει κάτι στραβά, γιατί τα περισσότερα στη ζωή περισσότερα είναι στραβά και ειδικά στο ποδόσφαιρο, λίγα είναι τα καλά, αλλά οι χαρές αυτές που. Ειδικά στο ποδόσφαιρο οι χαρές είναι λίγες και οπότε δεν συγκρίνονται με κάτι άλλο. Εγώ όταν ξεκίνησα, ουσιαστικά τότε επειδή έδειχνα καλά δείγματα γραφής σαν προπονητής, κάποια στιγμή έφτασα να έχω και το εφηβικό, ας πούμε. Τότε δεν ήταν τόσο καλό το εφηβικό που είχα. Εγώ δηλαδή τα παιδιά τα μαζεύαμε από τις πλατείες για να έρθουν στο γήπεδο. Ουσιαστικά με παραγωνίσανε, να το πω έτσι, στο τότε παιδικό. Τότε, ας πούμε, πήρα το ζώτο, τον γκολφ, τότε, ας πούμε, μέχρι τώρα, ας πούμε, τα μεγαλύτερα ταλέντα που υπάρχουν. Ουσιαστικά με παραγωνίσανε σε ένα τμήμα το οποίο δεν το ξέραν αυτοί, αν έχει ταλέντο ή όχι. Επειδή θέλω να φέρω ένα άλλο προπονητή πιο έμπειρο για να δουλέψει τους μεγάλους. Ναι. Ας πούμε, εγώ τότε, ας πούμε, μπορεί να είχα στεναχωρηθεί, αλλά κάθε εμπόδιο σε καλό. Τότε μετά από 4-5 χρόνια πήρε το πρωτάθλημα της Αθήνας. Οπότε κάποιες φορές δεν ξέρεις πώς θα φέρνει η ζωή, που μπορείς να πας και αν. Θεωρώ ότι οτιδήποτε γίνεται για καλό κάποιες φορές. Οπότε τότε πήρα μια ομάδα άναρχη τελείως, δηλαδή τον γκολφ τον ξέρεις τώρα. Είναι από τους καλύτερους τερματοφύλακες που έχουμε στην Αθήνα. Μίλαγε με τους απ' έξω, έφυγε από το τέρμα, μίλαγε στο κάγκελο. Λίγες φορές προσπαθούσαν να παίξουν με την μπάλα κάτω. Ήταν τρελός. Ήταν μια ομάδα λίγο. Είχε πολύ ταλέντο, αλλά ήταν πολύ άναρχη και με τα χρόνια έστρωσε και χτίσαμε, ας πούμε, και τις ανθρώπινες σχέσεις. Γιατί ήρθα γενικότερα και τότε που ήμασταν μαζί, είχαμε έρθει όλοι πιο κοντά, ας το πούμε έτσι. Συζητάγαμε αρκετά, ατελείωτες ώρες συζητήσεων και στα αποδυτήρια και κατηδίαν. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να δούμε τι προβλήματα έχει η ομάδα για να μπορούμε να τα λύσουμε. Οπότε, κινούμασταν και σε ανθρώπινο επίπεδο αρκετά, όπως κινούμε και τώρα. Οπότε, όλο αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να έχουμε καλές χρονιές και να πηγαίνουμε καλά. Εγώ θα πω και ότι δεν έχει να κάνει τόσο πολύ το ενδοαγωνιστικό κομμάτι, πιο πολύ το έξω αγωνιστικό. Γιατί εκείνα τα χρόνια που ήμασταν στην ίδια ομάδα, ας πούμε, είχαμε αυτό το κράμα που είπες, Γκόλφης, Ζώτος, Τσόλης κτλ. Εγώ ήμουνα σε μια πολύ περίεργη φάση της ζωής μου γενικά και κάθε φορά που παίζαμε μπάλα, είχαμε την προπόνηση, βγαίναμε μετά το παιχνίδι, τρώγαμε σουβλάκια, πηγαίναμε, βλέπαμε άλλες ομάδες έτσι που παίζουν, να δούμε, να κάνουμε και καλά σκάουτινγκ. Δεν ήταν μόνο τρόπος να ξεφεύγω από την τότε καθημερινότητά μου και πιστεύω έχει πλάσει και ένα μέρος του χαρακτήρα μου και τώρα. Δηλαδή τα τότε χρόνια συνέβαλαν πάρα πολύ στο πώς έχει διαμορφωθεί ο χαρακτήρας μου τώρα προς το καλό. Θα σου πω λίγο μια ιστορία για να καταλάβεις. Τώρα μου είπες ότι πήγαμε, βλέπαμε μάτς και τέτοια. Εντάξει, να δεις τώρα το αποκορύφωμα αυτής της τρέλας, ας το πούμε, που είχαμε τότε. Εγώ είχα πάει να δω, το σκέφτομαι τώρα και λέω τι έκανα, δεν το κάνω τώρα που έχω αντρικό. Είχα πάει να σκαουτάρω, να δω μια ομάδα στην προπόνηση. Είχα βάλει το αμάξι στο καλαμάκι, είχα βάλει το αμάξι σαν για να μην φαίνομαι κιόλας. Στο αμάξι κρυφά και έβλεπα την προπόνηση. Τότε ήταν στα knockout και ήταν μια ομάδα που έπαιζε τότε εκεί πέρα σε αυτό το γήπεδο. Και μετά από χρόνια έβλεπα ότι το κάνει ο Μπιέλσα, ξέρω εγώ. Πήγε κρυφά και βλέπει προπονήσεις και λέω από τότε και εγώ προσπάθησα. Πώς το σκέφτηκα, πώς το λέγεται, δεν βγήκα να το πω εγώ. Εντάξει, ότι είχαμε μια τρέλα, ας πούμε, παραπάνω από ό,τι πρέπει. Ας πούμε, το γκολφ πηγαίναμε, μετράγαμε, ας πούμε, γιατί στον τελικό, ας πούμε, είχε πακρούσει αρκετά πέναλτι. Είχαμε δει εκείνης της χρονιάς, τα είχε γράψει όλα σε χαρτί, που τώρα το κάνουν μεγάλοι τερματοφύλακες. Εμείς δεν είχαμε αυτή τη δυνατότητα, ούτε κάμερες, είχαμε τίποτα. Επίσης, τώρα που πες για τις ανθρώπινες σχέσεις και όλα αυτά που σου μείνανε, εμένα να ξέρεις, από όλα αυτά που έχω κάνει, ας πούμε, προπονητικά, που δεν θεωρώ ότι έχω κάνει κάτι σημαντικό, να ξέρεις, το πιο σημαντικό ότι μένουν οι ανθρώπινες σχέσεις. Και εγώ όπου πάω, δηλαδή όπου βρεθώ, βλέπω στα μάτια, ας πούμε, και στα δικά σου και των άλλων των παιδιών, όσους έχω προπονήσει, το πόσο χαρούμενοι, ας πούμε, όταν με βλέπουν ή με χαιρετάνε. Οπότε αρχίζω και θυμάμαι τι έχουμε κάνει και τι έχουμε περάσει. Οπότε επειδή αυτό μένει, στο τέλος δεν ξέρω κατά πόσο όλοι θα αθληθούν, θα παίξουν ποδόσφαιρο ή το οτιδήποτε.
Φαντάζομαι το βλέπω γιατί είμαι και στο κολέγιο τώρα των Αθηνών. Είμαι και εκεί αρκετά χρόνια, αρκετά παιδιά που έχουν μαλαγαολές, να τους δώσουμε στο κέντρο της Αθήνας ή να τους δώσω σε δουλειές, να έχουν σοβαρές δουλειές. Και πάντα τους βλέπω με τι χαρά με βλέπουν. Οπότε, όπου και αν βρεθώ, ας πούμε, και βλέπω αυτό το χαμόγελο και αυτή την ανάμνηση την ωραία. Οπότε τότε λέω ότι κάτι καλό κάναμε. Έτσι, όταν βλέπω αυτό το πράγμα, όχι ακριβώς. όταν θα δω έναν ποδοσφαιριστή. Πόσους θα δούμε, αυτό που είπα στην αρχή, θα δεις έναν στους δεν ξέρω πόσους χιλιάδες. Οπότε αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οπότε όσοι ξεκινάνε κάτι τέτοιο, να ξέρουν και οι προπονητές ότι στα παιδιά θα τους μείνει αυτό στο τέλος. Οπότε Έτσι, είναι ακριβώς. καλό να είσαι δίκαιος, να μπορείς να είσαι κοντά τους, να ακούς τα προβλήματα και αυτά που έχουν. Ναι, και θεωρώ ότι είναι αυτό το κομμάτι που είπες είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, όταν μου λες εσύ ότι θυμάσαι με νοσταλγία και χαίρεσαι εκείνες τις εποχές, σημαίνει ότι τα κάναμε σωστά ό,τι κάναμε. Δεν μπορείς να καταλάβεις πόσο χάρηκα όταν σου στείλα μήνυμα και σου είπα πάμε, έχουμε κανονίσει μπάλα 5x5, έλα να παίξουμε και μου λες ναι. Εντάξει, ο κόσμος μπορεί να μην καταλαβαίνει ακριβώς, αλλά κάτι τέτοια πράγματα μετά από καιρό που συναντιέσαι με παλιούς προπονητές, με παλιούς συμπαίκτες και ξανακάνεις αυτό που σου άρεσε τότε, τελείως διαφορετικό συναίσθημα. Ναι, και όταν έχεις δεθεί αρκετά με ένα σύνολο, ας πούμε, τότε που είχαμε εμείς εκείνη την ομάδα, γιατί θεωρώ δεν είναι σε πιο πολύ και στα δύσκολα, όχι μόνο στα καλά, ας το πούμε έτσι. Κυρίως. Περάσαμε αρκετά και σηκωθήκαμε, ας το πούμε έτσι. Και όταν ζεις μαζί έντονα κάποιες στιγμές, τότε που ήταν δύσκολες προκρίσεις που κάναμε στο τέλος, τελευταία αγωνιστική, πράγματα που ο κόσμος δεν καταλαβαίνει. Γι' αυτό να ξέρεις ότι τα μικρά παιδιά, όταν μπαίνουν σε έναν αθλητικό σύλλογο ή ασχολούνται με τον αθλητισμό, όχι μόνο με το ποδόσφαιρο, ότι γενικότερα μαθαίνουν από πολύ μικροί να πειθαρχούν, να συμπεριφέρονται σωστά σε κανόνες, να αθλούνται, να έχουν, ας πούμε, ένα ωραίο σώμα. Δηλαδή όλα αυτά είναι ένας πολύ υγιεινός τρόπος ζωής. Δηλαδή αυτά που κάνατε τότε, ας πούμε, όλος αυτός ο ανταγωνισμός, το ότι μπήκατε σε μια τέτοια διαδικασία, σας έκανε και καλύτερους ανθρώπους. Ενώ άμα ήσουν, ένα παράδειγμα, από τότε ένας Σπάρταλος που απλά πήγαινε στην πλατεία και απλά έλεγε το πού θα πάμε να παίξουμε μπάλα ή να κάνουμε λίγο ποδήλατο ή να βγούμε μια βόλτα στην καφετέρια, θεωρώ δεν θα σε έβαζε τόσο, ας πούμε, σε ένα σωστό δρόμο. Θεωρώ ότι κάτι μπορείς να σώσεις αν ασχοληθείς με τον αθλητισμό, χωρίς να το πολύ καταλάβεις. Ναι, Κάνεις κάτι ισχύει. ευχάριστο, το οποίο σου δίνει πολλά μαθήματα, ας πούμε. Σε βάζει και σε δρόμο πειθαρχίας. Ο αθλητισμός δεν είναι μόνο ότι κάνεις καλό στο σώμα σου, ας πούμε. Σε βάζει μια πειθαρχία. Αύριο θα ξυπνήσω, θα πάω να τρέξω. Αύριο θα προσέξω τη διατροφή μου σήμερα, γιατί το βράδυ έχω αγώνα, ας πούμε. Σε βάζει ένα τέτοιο πολύ ωραίο τρυπάκι. Αναλαμβάνεις το 20, αν δεν κάνω λάθος, την ιατρική ομάδα της Τερπιστέας, στην εποχή καραντίνας. Μπράβο. Πώς αντιμετωπίσατε αυτό, γιατί βλέπουμε μόνο τις μεγάλες ομάδες. Στο μικροσκόπιο δεν έχουμε δει τις μικρές και το πώς το αντιμετώπισαν. Πώς έσχασε σαν είδηση το ότι καραντίνα, τέλος, δεν παίζουμε μπάλα σε μια μικρή κοινωνία? Θα σου πω και πώς ανέλαβα σαν προπονητής εκεί. Θεωρώ ότι ήμουν σε σχετικά νεαρή ηλικία για να αναλάβω αντρικό. Δηλαδή, εγώ είχα στο νου μου ότι θα παίξω άλλα 5 χρόνια, ας το πούμε, σαν ποδοσφαιριστής. Δεν το είχα στο μυαλό μου καν. Είχαμε κάνει και την επιτυχία του, που πήραμε και το πρωτάθλημα με την ΚΑΠΑ 18. Ήμουνα σε ένα καλό επίπεδο προπονητικά, αλλά σε επίπεδο ακαδημιών, όχι σε επίπεδο αντρικού. Έγινε μια εποχή που έχω τραυματιστεί, είμαι τραυματίας, είμαι έξω. Ήδη έχει ξεκινήσει καλά η χρονιά για μένα. Ξαφνικά διώχνουν τον προπονητή. Εγώ δεν ήξερα τίποτα γι' αυτό. Έχουν διώξει τον προπονητή και εγώ κάνω προπόνηση. Τότε νομίζω παίζει να κάνει στο παιδικό τότε προπόνηση. Και με καλούν στα γραφεία και μου λένε: θέλουμε να λάβει την αντρική ομάδα. Μένω κάγκελο. Λέω: τι φάση, ξέρω εγώ τώρα. Γιατί εγώ στο μυαλό μου, όπως έχω και τώρα, έχω αυτή την νοσταλγία, ας πούμε. Εγώ ότι ήθελα να παίξω μέχρι όσο πάει, ξέρω εγώ. Πρέπει να πάρεις μια απόφαση, είτε καλή είτε κακή, πρέπει να την πάρεις. Δεν πρέπει να είσαι στο. Γιατί αυτό σε τραβάει πίσω. Πρέπει τότε είπα ότι είναι η ευκαιρία μου, πρέπει να το κόψω αυτό που γουστάρεις. Οπότε μέσα σε μια μέρα έπρεπε να απαντήσω, απάντησα θετικά. Δεν σκέφτηκα το ότι έπρεπε να παίζω μπάλα μέχρι κάποια ηλικία και μέσα σε μια μέρα ανάλαβα προπονητής του αντρικού σε μια μικρή ηλικία. Αλλά επειδή γενικότερα είχα αυτοπεποίθηση και θεωρούσα ότι η δουλειά μου είναι αυτή που θα έκρινε το να σε σεβαστούν οι ποδοσφαιριστές και να κάνουν κάποιοι μεγαλύτεροι σε ηλικία από μένα τότε να με ακούσουν. Το οποίο πήγε καλά. Από την αρχή πήγε καλά. Με σεβάστηκαν οι τότε ποδοσφαιριστές, πιστεύαν σε αυτό που βλέπανε. Είναι σημαντικό. Ήμασταν πολλά χρόνια συμπαίκτες. Ναι, και η καραντίνα έσκασε μέσα σε 3 παιχνίδια. Μέσα σε 3 παιχνίδια που είχαμε εκείνη τη χρονιά έσκασε η καραντίνα. Πολύ στεναχώρια τότε θυμάμαι, γιατί όλοι γουστάραν να παίζουν και αυτό κράτησε για αρκετά. Αλλά θυμάμαι τότε αρκετές φορές συναντιόμασταν, κάναμε γυμναστική έξω με τους ποδοσφαιριστές. Πήγαμε σκάσει στο βουνό, ξέρω εγώ, μια μέρα πήγαμε βόλτα. Δηλαδή τους κρατάγαμε σε μια εγρήγορση.
κάπως εκείνη την περίοδο, αλλά δεν ήταν καθόλου εύκολο και το ίδιο από το να είσαι στο γήπεδο. Οπότε εντάξει, μια μεγάλη περίοδος, ας πούμε, μαύρη πέρασε. Και μετά ξεκινήσαμε την επόμενη χρονιά πάλι ανανέωση σαν προπονητής και ουσιαστικά έκανα άλλη μια χρονιά, άλλη μια σεζόν ολόκληρη στην Τερψιθέα, η οποία πήγε, δηλαδή και οι δύο μου χρονιές, πούμε, μισή και η επόμενη ολόκληρη, κυνηγήσαμε μέχρι και να είμαστε στις πρώτες θέσεις και να πάμε για άνοδο, και χωρίς να έχει ένα μεγάλο budget της ομάδας. Το μεγαλύτερο μέρος των παιδιών ήταν παιδιά της ομάδας. Και μέχρι τώρα, επειδή με αρκετά παιδιά βγαίνουμε, όπως και εσένα, σας βλέπω που και που έξω, βγαίνουμε και θυμούνται εκείνη τη χρονιά, γιατί όντως περάσαμε καλά. Δεν θυμούνται ότι πήραμε ένα πρωτάθλημα ή τερματίσαμε τρίτη. Δηλαδή, είχαμε έναν ποδοσφαιριστή που κάθε φορά που έβαζε γκόλ ή τέτοιο, γεμίζανε με αφήσεις τα αποδυτήρια και βάζανε memes, ξέρω εγώ, με το ποδοσφαιριστή, και θυμούνται αυτό το πράγμα, ξέρω εγώ. Λένε, γι' αυτό οι περισσότεροι θυμούνται τις στιγμές που περάσανε καλά, δεν θυμούνται κυρίως το στόχο ή το τι έγινε. Στο τέλος εκείνης της χρονιάς σταμάτησα από την αντρική ομάδα, μετά από 1,5 χρόνο σχεδόν. Σταμάτησα από την αντρική ομάδα, αλλά μετά έγινε ένα μεγάλο βήμα. Βοηθός προπονητή Απόλλων Σμύρνης. Σε συγκεκριμένο γήπεδο, το οποίο δεν έχουμε και πολύ καλές αναμνήσεις. Εμείς, ναι. Να τα πούμε, έχουμε παίξει κιόλας. Εντάξει, δεν είμαστε τίποτα τυχαίοι εδώ πέρα. Καμία σχέση, πιστεύω, με τους τράχονες τότε, τη Γλυφάδα τότε, Β' Εθνική, γιατί είχες άλλο ρόλο τότε. Πλέον ήσουν το δεξί χέρι του προπονητή, κανονικά. Πώς είδες τα πράγματα στη Β' Εθνική, από άλλο μάτι και πιο όριμο κιόλας? Τότε δοξάζω το Θεό εκείνη την εποχή, γιατί ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος παρακολουθούσε το ότι είχα πάει καλά, έστω και σε επίπεδο β' τοπικού με την αντρική ομάδα. Είχα εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μου, έστω και αν ήμουν σε μικρή ηλικία, έκανα καλή δουλειά. Και τότε χρειαζόταν ένα άτομο στο τεχνικό team του Απόλλωνα Σμύρνης. Χρειαζόταν ένα άτομο να είναι απλά στο τεχνικό team. Τότε δεν ήξερα τι θα συναντήσω. Και με το που μου είπε ότι θα συναντηθείς, θα πας για καφέ με τον Γιάννη Τάτσι και θα συζητήσετε για να πας στην Απόλλωνα Σμύρνη, εγώ κοίταγα, λέω, τι Απόλλωνα, πέρυσι τον έβλεπα στην Α' Εθνική, έβλεπα τα μάτς με τον Ολυμπιακό, έβλεπα και αυτά, τι θα πάω να πω, τι ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, πήγα με την αυτοπεποίθηση που χρειάζεται σε τέτοιες περιπτώσεις, μιλήσαμε αρκετά, είδα έναν πάρα πολύ καλό άνθρωπο, τον Γιάννη Τάτσης, ο οποίος είχε και αυτός τρέλα με το ποδόσφαιρο και ουσιαστικά δεν ξέρω αν πίστευα από τότε σε μένα, αλλά περίμενε ουσιαστικά να με δει και στον αγωνιστικό χώρο να δει πώς θα συμπεριφερθώ. Θέλανε έναν προπονητή αποκατάστασης, έναν γυμναστή αποκατάστασης. Τότε τα GPS που έχουν οι ποδοσφαιριστές δεν τα χρησιμοποιούσαν. Είχα αναλάβει εγώ το ρόλο να βάζω τα GPS και να τα μετράω στους ποδοσφαιριστές. Και είχα και τις ατομικές προπονήσεις, ότι όποτε χρειαζόταν ατομικά βελτίωση για κάποια στοιχεία, τους έκανα εγώ την προπόνηση. Οπότε ξεκινήσαμε με το ότι θέλω αυτά τα τρία πράγματα. Στην πορεία, ύστερα από αρκετές συζητήσεις και μέσα στο γήπεδο, έβλεπα ότι ενώ ήμουν γυμναστής και όλας παράλληλα, το κομμάτι μου δεν ήταν αυτό που αγαπούσα, η φυσική κατάσταση, και ότι έκλαινα πιο πολύ στο αγωνιστικό κομμάτι, στο προπονητικό. Και μια μέρα μου την είχε κάνει την ερώτηση, μου λέει: πες μου τι θες, ξέρω εγώ. Θες να είσαι προς τα εκεί ή θες να είσαι προς τα εδώ? Γιατί και σε αρκετά κομμάτια μετά με έβλεπε ότι το είχα, στο πούμε έτσι, το προπονητικό, και με έβαζε σε αρκετά κομμάτια της κανονικής προπόνησης. Να συμμετέχω, να φτιάξω ένα ρόντο, ξέρω εγώ, στην αρχή. Με έβαζε μετά την προθέρμανση. Στην πορεία είδε ότι γενικότερα το έχω, ας πούμε, αυτό το κομμάτι. Και μου έκανε μια ερώτηση, μου λέει: θες να είσαι στο team των γυμναστών, ας το πούμε, έτσι στο προπονητικό? Και του λέω ξεκάθαρα, στο προπονητικό δεν με ενδιαφέρει καν το άλλο κομμάτι. Και από τότε ήμουνα δίπλα του, ουσιαστικά κάλυψα το κενό, δεν είχε βοηθό προπονητή τότε η ομάδα, είχε φύγει από την αρχή. Και ουσιαστικά μετά είχα το ρόλο, από τη μέση της χρονιάς και μετά στον Απόλλωνα Σμύρνης, ήμουνα βοηθός προπονητή. Έκανα δηλαδή, συζητάγαμε την προηγούμενη μέρα την προπόνηση, τους στόχους που είχαμε τότε, ήταν οι βράχυπρόθεσμοι, μακροπρόθεσμοι, τι θέλουμε να δουλέψουμε, και την άλλη μέρα, δηλαδή αρκετές προπονήσεις έκανα εγώ. Δηλαδή ο Γιάννης Τάτσας πολλά παρακολουθούσε, ξέρω εγώ, την προπόνηση με βάση με αυτά που είχαμε συζητήσει και με αυτά που είχαμε κάνει. Οπότε στην πορεία βγήκε αυτό. Εγώ, εντάξει, να ξέρεις, δεν το πίστευα. Πήγα σε ένα γήπεδο, ας πούμε, στη Ριζούπολη, την οποία παθαίνεις δέος, ξέρω, όταν πας. Και τώρα, γιατί τώρα το έχω κάνει πλαστικό, ήταν σε φορτάρι. Ήταν η ομάδα αφού έπεσε από ΑΒ. Ήταν ποδοσφαιριστές οι οποίοι την προηγούμενη χρονιά κάποιοι παίξανε προκριματικά Champions League. Ένας ποδοσφαιριστής ήταν εθνική Κόσοβο, ένας Μπέσαρ Χαλίμ, είχε βάλει γκολ με την Ισπανία, τον έβλεπα στα βιντεάκια από το κέντρο. Ο Κότσαρης τώρα που παίζει στον Παναθηναϊκό, τον είχα πρώτο τερματοφύλακα εκεί πέρα. Ο Φατιών, ο Κοροβέσης που έπαιζε Πάο, Κόφι, αρχηγός. Αρκετοί ποδοσφαιριστές, για να μην. Και ο Μωραΐτης τώρα που είναι Β' Εθνική.
αρκετοί Έλληνες παίκτες που παίζουν στη Β' Εθνική τώρα και είναι στην Καλαμάτα, ας πούμε, και είναι αρκετά καλοί. Αυτό το βλέπω τώρα, ας πούμε, που έχω φύγει από την ομάδα. Δεν το έβλεπα εκείνη τη στιγμή, γιατί η καθημερινότητα σε κάνει να δουλεύεις και να προχωράς. Ισχύει αυτό. Δεν το βλέπεις εκείνη τη στιγμή ότι ας πούμε, ήμουνα στην Τερψιθέα, βρέθηκα εδώ με κάποιο τρόπο, ας πούμε, αντί με τη δουλειά μου. Τα φέρνουν οι συγκυρίες, το κυνηγάω κι εγώ, γίνομαι βοηθός προπονητή και καταλήγω και προπονώ όλους αυτούς τους παίκτες τα οποία είναι ονόματα. Πραγματικά παρακαλούσα να ξημερώσει, να φτάσω 11 η ώρα που είχαμε προπόνηση, 10 η ώρα είχαμε συνάντηση παράδειγμα. Να φτάσω εκεί, να φτιάξουμε την προπόνηση, να στήσουμε ό,τι χρειάζεται. Και πραγματικά δεν ήθελα ποτέ να τελειώσει αυτό το κομμάτι, γιατί μάθαινα και έβλεπα τόσα πολλά πράγματα που θεωρώ ούτε τα καλύτερα σεμινάρια ή δεν ξέρω τι μπορούν να στα διδάξουν. Αυτά που έβλεπα δηλαδή ήταν. Και ουσιαστικά τώρα από μια ομάδα, από το τοπικό που ήμασταν ξαφνικά, ας πούμε, να σε δείχνει και η R3, ξέρω, R2, δεν ξέρω ποια ήταν. Στην τηλεόραση, ξέρω, και να βλέπει τα παιχνίδια και να ξέρει ότι είσαι σε ένα τέτοιο επίπεδο. Κάποιες φορές λες εντάξει, ότι ξυπνήστε με, ξέρω εγώ. Θέλω και με τη δουλειά μου να ξαναφτάσω σε εκείνο το επίπεδο, γιατί πραγματικά για τον καθέναν είναι ουσιαστικά η κορύφωση για κάθε προπονητή να δουλεύει με επαγγελματίες και να είναι σε αυτό το επίπεδο. Έτσι. Και μαθαίνεις και περισσότερα και βελτιώνεις επαγγελματικά. Φαντάσου μέχρι σήμερα τον έχω πάρει αρκετές φορές τηλέφωνο και έχουμε συζητήσει πράγματα. Και παράδειγμα, παίζαμε μια ομάδα, ας πούμε, πες ότι παίζαμε τη Λαύρα, τώρα λέω μια τυχαία ομάδα. Τότε ήμουν στους Ιώνες, τον είχα πάρει και του είχα πει πώς παίζει ο αντίπαλος, πώς παίζουμε εμείς, ποια είναι τα δυνατά του στοιχεία, ποια τα δύναμα, και μου είχε πει ακριβώς τι να χτυπήσω, τι να κάνω. Και λέω: κοίτα, αυτός ο προπονητής που είναι επαγγελματίας, τώρα παίζει στην Παναχαϊκή τότε, δεν θυμάμαι που ήταν, κάθεται και ασχολείται με μένα, που λέω για το Β' τοπικό. Και μου είχε πει: θέλω να έρθω και σε παιχνίδια να δω δικά σου. Ναι, δηλαδή όλες αυτές οι σχέσεις, όταν δουλεύεις με επαγγελματίες, είναι ό,τι καλύτερο. Δηλαδή σε βοηθάνε, και εγώ εξελίχθηκα και σαν προπονητής και σαν άνθρωπος γενικότερα. Πώς τελείωσε όμως η συνεργασία σου με τον Απόλλων Σμύρνης? Ήταν κάτι κοινό, μια κοινή απόφαση? Ναι. Η συνεργασία ολοκληρώθηκε όταν ο τότε πρόεδρος της ομάδας του Απόλλωνα θα την άφηνε την ομάδα. Ουσιαστικά κατέληξε, επειδή δεν την πήρε κανένας τότε την ομάδα, κατέληξε στα τοπικά, που είναι μέχρι τώρα στα τοπικά μια τόσο ιστορική ομάδα. Δηλαδή εκείνη τη χρονιά βγήκαμε τρίτη στη Super, κυνηγούσαμε άνοδα στη Super League. Εγώ ουσιαστικά κάποιοι άνθρωποι μέσα στην ομάδα μου το είχαν πει ότι θα καταλήξει εκεί η δουλειά. Ας πούμε, ο προπονητής περίμενε μέχρι τελευταία στιγμή. Εγώ δεν περίμενα, είχα παραιτηθεί πολύ πιο νωρίς, γιατί μου είχε κάνει μια καλή πρόταση τότε Ιώνες Αλήμου, που κατέληξα εκεί. Μου είχε κάνει μια καλή πρόταση, η οποία και εγώ ήθελα να είμαι κάπου σαν πρώτος προπονητής. Ήθελα να ξαναξεκινήσω, γιατί είναι τελείως διαφορετικό να είσαι βοηθός από το να είσαι πρώτος προπονητής. Ήταν μια καλή ευκαιρία. Τότε ξαναγύρισα στο Β' τοπικό. Πολλοί είπαν ότι αυτή η μετάβαση μου είπαν ότι θα είναι καταστροφική για σένα. Ακόμα και εκείνος που με πήγε στον Απόλλωνα μου είπε να μην πάω, γιατί θα ήταν ένα πίσω βήμα ουσιαστικά. Θα μπορούσαμε να βρούμε μια ομάδα να πάμε εκεί. Αλλά γενικότερα αυτό που μου παρουσίασαν τότε με νεαρούς ποδοσφαιριστές πολύ καλούς, τους είδα αρκετά φιλικά, θα ήταν ένα περιβάλλον που θα δούλευα πάρα πολύ καλά. Είχαμε πάρει τότε GPS για Β' τοπικό ομάδα, δεν είχε GPS τότε η ομάδα, όλοι είχαν GPS. Είχαμε φτάσει σε ένα σημείο να έχουν όλοι GPS στην μια ομάδα Β' τοπικού, ας πούμε. Και στην αρχή μας κοιτάγανε τι κάνουν αυτό, τώρα τι είναι αυτό, ξέρω εγώ. Είχα ένα πάρα πολύ καλό γυμναστή τότε στους Ιώνες που ήταν κορυφαίος στο κομμάτι του και θεωρώ ήταν μια σωστή επιλογή. Δουλέψαμε πάρα πολύ καλά ένα χρόνο εκεί, αλλά ποτέ δεν μετάνιωσα ότι ήμουν σε εκείνο το επίπεδο και ξαναγύρισα εκεί, γιατί ακόμα δεν θεωρώ ότι ήμουν έτοιμος και ακόμα τώρα προσπαθώ να μάθω κάθε χρονιά περισσότερα πράγματα και να εξελιχθώ. Δεν θεωρώ ότι είμαι έτοιμος ακόμα, ας πούμε, για το κορυφαίο επίπεδο. Έχω ακόμα πολλή δουλειά. Εντάξει, δεν θα το έλεγα αυτό. Συνήθως για μένα δηλαδή είναι καλύτερο να σε πετάνε και να κολυμπάς ή να πετάξεις μόνος στον εαυτό σου και να κολυμπήσεις, παρά να πας με την όρμα και το κλασικό μονοπάτι και να κάνεις και λάθη και να κάνεις και τις μαλακίες σου και όλα, αλλά να μάθεις με το σκληρό τρόπο παρά να πηγαίνεις βήμα-βήμα, που και το βήμα-βήμα είναι σωστό, έτσι. Πηγαίνεις στους Ιώνες, λοιπόν έκανες καλή μετάβαση. Τώρα άμα θες εδώ έχει ψωμί αρκετό. Έκανες καλή μετάβαση. Στους Ιώνες, στους TikTokers, μάλιστα, είχαν βγάλει όνομα τότε. Ναι. Τις παρακολουθούσα και εγώ, τις παρακολουθούσα και εσένα. Σε όποια έδρα για να πηγαίναμε, λέγανε κράζανε το TikTok, κάντε κανένα TikTok. Κράζανε. Κάντε γκολ, πηγαίνετε, κάντε κανένα TikTok. Αλλά εν τέλει
Τι γινότανε. Τι γίνεται, TikToker, τι κάνανε. Τώρα είναι καλοί οι TikTokers. Εκείνη τη χρονιά μετά τα Χριστούγεννα ασχολήθηκαν με το TikTok η ομάδα, τράβαγανε βιντεάκια εκείνη την εποχή. Δηλαδή ήταν στη μέση της χρονιάς μετά που ήμουν εγώ. Ήταν η πρώτη ομάδα που είχα δει να ξέρεις να το κάνει αυτό. Ναι. Θυμάμαι ένα περιστατικό γιατί εγώ όντως τράβωνα full. Όταν τα βιντεάκια ήταν κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού ή μια μέρα πριν, τους έλεγα, είχαμε φτάσει σε σημείο, έβλεπα ότι γινόταν όλα viral. Τους έλεγα μέχρι την Τετάρτη, ξέρω εγώ, θα κάνει TikTok, κάντε ό,τι γουστάρετε. Ίσα-ίσα. Τρελό αυτό. Να ξέρεις ότι τους έφερε πάρα πολύ κοντά όλο αυτό το τέτοιο. Εγώ τους έβλεπα, δηλαδή κάποιες φορές που ήταν αδιάφοροι, κάποιες φορές δεν βαριόντουσαν. Όλο αυτό με το TikTok, όποτε γυρνώσαν βιντεάκια, ήταν όλοι μαζί. Όλοι το κάναν σαν ένα. Για μένα αυτό είναι τέρμα θετικό. Ότι τουλάχιστον έστω και σε αυτό το κομμάτι TikTok. Πολύ γαμάτο, ρε φίλε, πολύ γαμάτο αυτό. Ήρθανε κοντά αυτοί. Δηλαδή μετά τα Χριστούγεννα έγινε ομάδα με αυτόν τον τρόπο, ξέρω. Έστω με κακό ποδοσφαιρικά τρόπο. Γιατί εντάξει, τα βιντεάκια δεν θα παίζανε μπάλα. Εντάξει, δεν έχει τόσο σημασία. Το άλλο περιστατικό ήταν τώρα παραμονές ενός μάτς που είχαμε κάνει και ένα σερί τότε, μεγάλο σερί αγώνων με νίκες. Διαφημίζαν κάτι πιτζάμες και είχαν κάτω και εγώ έκανα ότι δεν έβλεπα, έφευγα και χορεύαν με κάτι πιτζάμες. Χάσαμε σε εκείνο το παιχνίδι, χάθηκε το σερί, δεν ξέρω αν ήταν τυχαίο. Έχω βγει, παίζαμε στον Παπάγο τώρα εμείς παιχνίδι και τους έβλεπα, έχω μιλήσει, έχω τελειώσει η ομιλία, βγαίνω έξω να ντυθούν οι ποδοσφαιριστές και τους βλέπω ότι ήταν έτοιμοι να κάνουν. Έτοιμοι, είχαν ετοιμαστεί. Μαλακία, ας το πούμε έτσι. Και τέλος πάντων έρχονται τη Δευτέρα, coach, έλα να δεις τι έγινε. Κοίτα στο βιντεάκι μας σχολίασε η Αναστασία τότε. Κάνε ένα τραγούδι της Αναστασίας. Και κοιτάω και είναι στα αποδυτήρια, λέω. Θυμάσαι ότι χάσαμε και σε αυτό το παιχνίδι, 2-0. Κάντε εσείς τέτοιο. Αλλά εντάξει, το βιντεάκι ήταν τέρμαστο. Έφτασε, ξέρω, 1,5 εκατομμύριο views. Τι λες, ρε. Ναι, χόρευε. Τέλος πάντων, εντάξει, μέχρι τώρα το συνεχίζουν καλά εκεί τα παιδιά. Το έχουν πιο οργανωμένα. Δηλαδή τους βγήκε και θεωρώ και οικονομικά. Δεν ξέρω πώς πάει μέχρι σήμερα, αλλά θεωρώ ότι τους βοήθησε και οικονομικά και σαν διαφήμιση και οι παίκτες του ευχαριστηθήκαν. Οπότε όλο αυτό βγήκε στα συν. Ωραία εμπειρία. Η ομάδα μέχρι τώρα πολύ ωραία εμπειρία. Ναι. Πολύ ωραία εμπειρία. Εγώ αυτό σου είπα, τρελαινόμουν κάποιες στιγμές, αλλά κάποιες άλλες στιγμές ήταν ωραίο. Λογικό. Γιατί εγώ είμαι του χαβαλέ γενικότερα. Αν γίνει κάτι σωστό και τη σωστή στιγμή, και εγώ γελούσα αρκετά. Δηλαδή, όταν ήμουν μόνος μου σπίτι, έβαζα τα βιντεάκια να τα δω. Ναι, αλλά εντάξει, εκείνη τη στιγμή, όταν θες να κάνεις κάτι σοβαρό, δεν είναι και το ότι καλύτερο, να ξέρεις. Αλλά εντάξει, αν υπάρχει μια ισορροπία και στο σοβαρό και στο χαβαλέ, ναι. είναι όλα καλά. Ναι. Επιστρέφεις στην Τερπστέα. Του Τερπστέα την πήρες από β' τοπικό και φέτος, πέρσι δηλαδή, ανεβήκατε πάλι Α. Ναι. Πώς ήταν αυτό το ταξίδι, γιατί ήταν. Ξέρω τα άτομα, εντάξει, είμαστε εδώ από τη γειτονιά κοντά. Πώς ήταν όλο αυτό το ταξίδι πάλι από Β να τους πας πάλι Α, γιατί είχε ξαναγίνει αυτό τότε, αλλά ήσουν μέλος της ομάδας, όχι σαν προπονητής. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι από τότε που έφυγα για τους Ιώνες, ήθελα ένα αρκετό χρονικό διάστημα, επειδή σε πολλές περιπτώσεις κάνω pause από την προπονητική σε αντρικό επίπεδο, γιατί θέλω και να διαβάσω και να έχω λίγο περισσότερο χρόνο για τον εαυτό μου και να κάνω και άλλα πράγματα που θέλω. Οπότε είχα πατήσει ένα pause αρκετό, ας πούμε, πάνω από μισό χρόνο, ενώ είχα προτάσεις. Ήθελα να κάνω τις διακοπές μου, γιατί αρκετά καλοκαίρια δεν είχα πάει διακοπές. Ένα καλοκαίρι πήγα διακοπές, ας πούμε, και ήθελα να το ζήσω λίγο παραπάνω. Πάτησα ένα pause πάνω από μισό χρόνο, δεν ήθελα να προπονήσω αντρική ομάδα. Εγώ όλο αυτό το διάστημα ήμουν υπεύθυνος σε όλο το οργανωτικό κομμάτι μαζί με ένα άλλο άτομο, τον Παναγιώτη, τον Χατζικυριάκο, και ελέγχαμε ουσιαστικά όλο το οργανωτικό κομμάτι της ομάδας. Εγώ πήγαινα σαν φίλαθρος σε όλα τα παιχνίδια της αντρικής ομάδας. Τότε δηλαδή θυμάμαι και εκτός έδρα, δηλαδή τα βάζα με τους διαιτητές. Πολλοί αντίπαλοι, επειδή με ξέρανε, με βρίζανε. Λέγανε σκουμπουρδί, τι έρχεσαι να ασχοληθείς, ξέρω εγώ. Λέγανε κάτι ακραία, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, ήμουν φαν της ομάδας, μπεντός εκτός, δεν ήταν. Και επειδή ασχολιόμαστε και με το οργανωτικό, ήθελα να βλέπω αυτό που κάνανε οι ποδοσφαιριστές. Εκείνη τη χρονιά, ενώ δεν είχαμε πολύ μεγάλο budget, ας το πούμε έτσι, και δεν ήμασταν θεωρητικά από τα φαβορί το να ανέβουμε, η ομάδα πήγαινε πάρα πολύ καλά. Ήμασταν στην τριάδα σχεδόν όλη τη χρονιά. Έφτασε σε ένα σημείο, επειδή την παρακολουθούσα και στις προπονήσεις στην ομάδα, έφτασε σε ένα σημείο που κάναμε κάποιες ήττες, έκανε κάποιες ήττες η ομάδα. Αλλάξαμε και γήπεδο όταν που πήγαμε κάτω στη Γλυφάδα. Από την Τερπστέα φτάσαμε στη Γλυφάδα, φτάσαμε εκτός γηπέδου. Και εκεί ήταν το σημείο που έβλεπα εγώ στους ποδοσφαιριστές ότι δεν το πιστεύαν αρκετά. Χάνανε προπονήσεις. Έβλεπα ότι με ρώταγα τον προπονητή, δεν με ενημερώνω καν.
επειδή δεν ερχόμαστε προπονήσεις. Έβλεπα όλο το vibe, ήταν ότι δεν το πιστεύουν, ήταν στην τρίτη θέση ομάδα. Ναι. Δηλαδή οι άλλοι ερχόντουσαν από κάτω με φόρα. Ήταν 3 ομάδες που θα μας πέρναγαν από πάνω. Δηλαδή ήταν να φτάσουμε 7η, ξέρω εγώ, με αυτή την νοοτροπία. Και όλο αυτό εμένα δεν μου έκανε. Δηλαδή τη συνέχεια προσπαθούσα να τους αφυπνίσω ότι είστε εδώ, φτάστε εδώ, ακόμα και αν δεν είμαστε φαβοροί. Παλέψτε το κι αυτά. Αυτοί το είχαν ψιλοπαρατήσει, να το πω έτσι. Το αποκορύφωνα ήταν ένα μάτσο ότι φέραμε τον τελευταίο που είχε 1 βαθμό και είχε φάει κοντά στα 80 γκολ. Φέραμε χ. Δηλαδή ήταν ο δεύτερος βαθμός που πήρε μαζί μας. Παίζανε με παίχτη τερματοφύλακα αυτοί, καταλάβεις. Και δεν μπορούσαν να τους κερδίσουν. Τέλος πάντων, εκεί ήταν, όχι ότι ήταν κάτι τραγικό το οποίο έγινε μια γκέλα, εκεί έφερε στο σημείο την ομάδα σε μια ανακατοσούρα. Κάποιοι παίκτες είχαν, ας πούμε, τσακωθεί μεταξύ τους, φέρνει μια αμφισβήτηση μεγάλη, είχε έρθει εκεί στην ομάδα. Η διοίκηση εκείνη την εποχή αποφάσισε να αντικαταστήσει τον προπονητή. Εγώ εκείνη τη στιγμή είχα διαφωνήσει με τη μία. Λέω, ξεχάστε το, παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι η ομάδα εκτός γηπέδου, είναι σε αυτή την κατάσταση. Ό,τι θέλετε. Τέλος πάντων, 1-2 μέρες υπήρχε πίεση και αυτά. Εγώ τελείως συναισθηματικά, να ξέρεις, όποτε έχω ασχοληθεί και τώρα και στη δεύτερη μου θητεία, είναι κυρίως συναισθηματικοί οι λόγοι. Και ενώ είναι πολύ κακό, όταν ασχολείσαι κάτι συναισθηματικά και ειδικά στα επαγγελματικά σου, είναι πολύ κακό. Εκεί μπήκα μέσα στην τρέλα, είπα πάμε και όπου βγει. Ήταν Τετάρτη τότε πρώτη προπόνηση, την Παρασκευή το είχα μετανιώσει ήδη. Λέω, πού πάω τώρα. Δεν είναι δικιά μου ομάδα, δεν ήμουν πολύ ευχαριστημένος από κάποια πράγματα, ας πούμε, από το τομέα φυσικής κατάστασης της ομάδας ή από κάποιες νοοτροπίες, αλλά λέω, πάμε και όπου βγει. Στα μέσα της σεζόν ανέλαβες. Ναι, ανέλαβα τις 9 τελευταίες αγωνιστικές σχεδόν. Ήταν, νομίζω, 22η αγωνιστική. Εκεί που μπάλαζε 15 τόνους. Εκεί ζύγιζε 15 τόνους. Παίζαμε όλα τα ντέρμπι. Ήταν η εποχή που παίζαμε όλα τα ντέρμπι. Δηλαδή, σχεδόν το εύκολο πρόγραμμα είχε φύγει. Παίζαμε όλα τα ντέρμπι και από κάτω μας περιμέναν όλες στον πόντο 4-5 ομάδες να πάρουν την τρίτη θέση. Ναι, και εκεί ήθελε μεγάλη ψυχική δύναμη από όλους. Εγώ το μόνο που προσπάθησα να τους δείξω είναι ότι να το πιστέψουν. Δηλαδή από μέσα πλέον προσπαθούσα να τους δείξω. Φαντάσου, τους είπα κιόλας ατάκα τότε που είχα πει στην ΚΑΠΑ 18 που το πήραμε. Τους το έλεγα αρκετό καιρό πριν. Τους έλεγα: ο πρώτος είναι πρώτος, ο δεύτερος είναι δεύτερος. Δεν θα μας θυμάται κανένας. Θα θυμάστε ότι κάνατε μια καλή χρονιά και ότι βγήκατε. Όταν θα φτάσουμε και θα πάρουμε αυτό που θέλουμε, να βγούμε πρώτοι, ας το πούμε, να ανέβουμε, τότε θα καταλάβετε τι θα θυμάστε. Τους έλεγα. Το ίδιο τους έλεγα και στο. Παρόλο που άμα βγεις δεύτερος, πραγματικά είναι κάτι σπουδαίο ή τρίτος ή οτιδήποτε. Όταν δεν πας με την οτροπία ότι θα σε θυμούνται όλοι άμα βγεις πρώτος, σε κάθε προπόνηση είχαμε αυτή τη συζήτηση. Και εκεί που κολώνανε λίγο, εκεί που μέναμε λίγο πίσω, εκεί που δεν το πιστεύαμε, συνέχεια δίναμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή πήραμε κάποια αποτελέσματα που πραγματικά θεωρώ, εγώ πιστεύω αρκετά στο Θεό, ήταν θέλημα Θεού. Έπρεπε να κάνουμε τις τελευταίες 5 αγωνιστικές, έπρεπε να κάνουμε 5 νίκες. Γιατί οι άλλοι από κάτω κάνανε μόνο νίκες. Ναι. Και κάναμε 5 νίκες σε δύσκολες έδρες, με τον πρώτο, με τον δεύτερο, εκτός έδρας. Εν τέλει πήγαμε μπαράζ Ανόδου, η τρίτη θέση οδηγούσε στα μπαράζ Ανόδου. Έπρεπε να κάνουμε και εκεί τέλεια παιχνίδια. Κάναμε έγιναν 2 τέλεια παιχνίδια και ανεβήκαμε πανάξια δηλαδή. Όλες οι ομάδες χειροκροτήσαν όλη αυτή την προσπάθεια, γιατί καταλάβανε ότι ούτε είχαμε όλα τα παιχνίδια. Κάποιοι αντίπαλοι μπορεί να έχουν σχέση με άλλες ομάδες. Τώρα δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Εμάς δεν μας συμπαθούσε κανένας. Όλα τα παιχνίδια τα παίξαμε στα ίσια. Και κάναμε δηλαδή μια πανάξια άνοδο. Έπρεπε δηλαδή στα τελευταία 7 παιχνίδια μετά μαζί με τα μπαράζ να κάνουμε τα τέλεια παιχνίδια. Και γίνανε. Με μια ομάδα που δεν είχε τόσο αυτοπεποίθηση, είχαμε τραυματισμούς, δεν είχαμε το budget που είχαν άλλες ομάδες. Και όλο αυτό θεωρώ πραγματικά, και τώρα να σταματήσω όντως την προπονητική, κάτι που δεν ήθελα σε καμία περίπτωση να αναλάβω, γιατί μόνο τρελός αναλαμβάνει τέτοιες περιπτώσεις. Το ξέρουν και οι προπονητές κάποιοι που πάνε για σωτηρία, ας πούμε, και αναλαμβάνουν τέτοιες καταστάσεις. Είναι ό,τι χειρότερο όταν δεν έχεις την ομάδα από την αρχή και δεν είναι έτσι όπως τη θες. Παρ' όλα αυτά, τώρα που συζητάμε, πραγματικά και να σταματήσω τώρα το ποδόσφαιρο, αυτές τις στιγμές δεν θα τις ξεχάσω ποτέ και με έχουν γεμίσει τόσο πολύ. Και πραγματικά αυτό που κάνω, επειδή είναι ξεκάθαρα θέμα ποδοσφαιριστών, αυτοί οι ποδοσφαιριστές που τα κατάφεραν, για μένα έχουν φτάσει στην καρδιά μου και στο μυαλό μου στα ύψη τους έχω ψηλά. Οπότε τους το λέω και εδώ μπροστά στην κάμερα. Καλά κάνεις. Και στο βουνό είναι δύσκολα. Πάντα. Αυτό πάντα ήταν δύσκολα. Δεν παίζατε στο βουνό τώρα που ανεβήκατε, αλλά δεν πειράζει. Στο βουνό είναι πάντα δύσκολα. Ανεβάζεις την ομάδα μετά από αυτό το πολύ δύσκολο πρόγραμμα που έκανες και τις πολύ σημαντικές νίκες και φτάνουμε στο τώρα. Τερπστέα κατάφερε και έκανε το γήπεδο και ξαφνικά αποχωρείς από την ομάδα. Είναι ένα ωραίο κλείσιμο, θα πω εγώ,
ανεβάζεις την ομάδα, γίνεται το γήπεδο σαν να αφήνεις μια παρακαταθήκη, ας πούμε, με ένα νόημα. Θες να μας πεις τι έγινε και το πώς έφτασε η ιστορία σε αυτό το σημείο? Ήθελα πολύ να αναλάβω την ομάδα στην Α και ουσιαστικά να συνεχίσω αυτό που ξεκινήσαμε από πέρσι. Υπήρχαν πολλά προβλήματα το καλοκαίρι, ήμασταν εκτός γηπέδου. Με το ζόρι μας δίνανε και το γήπεδο κάτω να κάνουμε προετοιμασία. Ψάχναμε το καλοκαίρι γήπεδο να κάνουμε προετοιμασία. Δεν είχαμε αυτό το budget που θέλαμε για να έχουμε την ομάδα ανταγωνιστική στην Α κατηγορία. Λίγες βοήθειες δεν είχαμε πολλές βοήθειες από ανθρώπους να βοηθήσουν την ομάδα. Ουσιαστικά ήμασταν 3 άτομα, τρέχαμε την ομάδα. Όλα αυτά αντί για να με απογοητεύσουν εμένα, μου δώσαν ένα έξτρα κίνητρο ότι πάμε να ξεκινήσουμε πάλι κάτι στα δύσκολα. Γιατί ήθελα να μιλήσω με ποδοσφαιριστές που θα τους έδειχνα ένα πλάνο το οποίο θα δουλεύαμε καλά. Γιατί να ξέρεις, οι περισσότεροι ποδοσφαιριστές κοιτάνε και ποιος είναι προπονητής. Οπότε ήθελα να κοιτάξουν αυτό και όχι κυρίως τα λεφτά που θα ερχόντουσαν οι ποδοσφαιριστές. Πάλι να σου το πω έτσι σε εισαγωγικά, μου άρεσε που ξεκινάμε πάλι με δύσκολα. Έλεγα δεν θα το παρατήσω τώρα, ας πούμε, που έφτασε σε αυτό το σημείο ομάδα, περιμένοντας κι εγώ ότι θα γυρίσουμε στο γήπεδο πολύ νωρίς. Αυτό όσο πέρναγαν οι μήνες γινόταν ακόμα πιο δύσκολο. Εγώ περίμενα το Σεπτέμβρη, αργούσε. Παρ' όλα αυτά, ο Δήμος προσπαθούσε να κοιτάξει κάθε λεπτομέρεια και πλέον έγινε καταπληκτικό το γήπεδο. Οπότε άξιζε η αναμονή. Έγινε πολύ ωραίο. Απλά τώρα, όταν είσαι προπονητής και σχεδιάζεις κάτι και έχεις κάτι στο μυαλό σου, γιατί η έδρα, όπως είπες, είναι δύσκολα στο βουνό, δεν θεωρώ ότι θα περνάγαν εύκολα, ας πούμε, οι αντιπάλοι στο δικό μας γήπεδο. Κάτω παίζαμε στην Κλιφάδα, ήταν λες και παίζαμε ένα οικογενειακό δίτερμα, ναι, σαν να παίζαμε σε προπονητικό κέντρο. Οπότε όλο αυτό μας πήγε πίσω. Εμένα ο πιο σημαντικός λόγος που και αυτή ήταν και η αιτία αποχώρησής μου ήταν ότι όλο αυτό με έφθυρε όλο αυτό το διάστημα. Ήταν 8 μήνες μακριά από το γήπεδο, να παλεύαμε να βρούμε ένα τέταρτο να κάνουμε προπόνηση. Τα παιδιά κάναμε όσο πιο αργά γινόταν, δεν είχε άλλες ώρες στο γήπεδο, κάναμε αργά. Και αυτό όταν γίνεται σε αρκετό χρονικό διάστημα, κάποια στιγμή σε ευθύρει. Και εγώ προσπαθούσα να βρω την κατάλληλη στιγμή ώστε να μην φανεί και στους διοικούντες και στους ανθρώπους που ήταν γύρω στις ομάδες, αλλά και στους ποδοσφαιριστές, γιατί και οι ποδοσφαιριστές στεναχωρήθηκαν αρκετά με την απόφασή μου, όπως και εγώ στεναχωρήθηκα αρκετά, γιατί φαντάζομαι τώρα την ομάδα σε καινούριο γήπεδο, με μια ομάδα που ξέρω ότι οι ποδοσφαιριστές είναι ένα κλίμα το οποίο είναι πιο πολύ οικογενειακό, δούλευα άνετα, ήταν όλα έτσι όπως τα ήθελα και θα μπορούσα να τα φτιάξω ακόμα καλύτερα έτσι όπως τα θέλω. Και εγώ στεναχωρήθηκα πολύ. Απλά όλο αυτό με έφθυρε και θεωρούσα ότι ήταν το κατάλληλο σημείο να έρθει κάποιος να συνεχίσει αυτή την καλή προσπάθεια που έχουμε. Γιατί έχουμε όντως, παρόλα τα προβλήματα του καλοκαιριού, φτιάξαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, ανταγωνιστική, παρότι δεν είναι πολύ ψηλό το budget. Πρώτη φορά για μένα δεν έχω ξαναζήσει τέτοιο καλό κλίμα στα αποδυτήρια. Δηλαδή, μακάρι να ήμουν ποδοσφαιριστής. Όλοι μεταξύ τους είναι πολύ καλά και αυτό φαίνεται και στο γήπεδο. Θεωρούσα ότι ήταν η κατάλληλη στιγμή ώστε αυτή την προσπάθεια που έκανα, τη δύσκολη, ας το πούμε έτσι, να τη συνεχίσει από ένα σημείο που ήμουν ο μόνος που το πίστεψε. Αυτό κανένας δεν με πίστεψε, ότι θέλω να αυτή η προσπάθεια ενός καινούργιου προπονητή θα συνεχίσει με περισσότερη όρεξη για μένα και ότι από εδώ και στο εξής θεωρώ ότι θα πάει καλύτερη ομάδα. Οι περισσότεροι προσπαθούσαν να με πείσουν ότι δεν θα γίνει αυτό όταν θα φύγεις, αλλά εγώ έβλεπα κάτι που δεν βλέπαν οι άλλοι, ότι έφτασε σε ένα σημείο που θεωρώ ότι σχεδόν, όχι ότι είναι το ταβάνι, θεωρώ ότι τα έδωσα όλα, έστω και σε μικρό χρονικό διάστημα. Και θέλω να έρθει ένας άλλος προπονητής για μια άλλη κατάσταση, η οποία θα συνεχίσει να δίνει από ένα καλό σημείο. Δεν ήθελα να φτάσει σε ένα σημείο το οποίο δεν θα ήταν τόσο καλό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, να σταματάς και να παίρνεις μόνος την απόφαση εκεί που νομίζεις ότι έχεις πικάρει και έχεις φτάσει σε ένα αξιοπρεπέστατο επίπεδο. Να πεις ότι, OK, εγώ εδώ έκανα ό,τι μπορούσα, έφτυρα τον εαυτό μου, ταλαιπωρήθηκα, κουράστηκα, το χάρηκα, κατακάβλωσα ρε φίλε με την ομάδα μου και τα αποδυτήρια. Τέλος, το αφήνω σε κάποιον άλλον, δίνω τα ενία. Και επέστρεψε νομίζω προπονητής που ήταν και πιο παλιά στην ομάδα, στο αντρικό, κύριος Βλάχος. Επειδή είναι αρκετά άτομα και στη διοίκηση και από εμάς που είμαστε υπεύθυνοι στον οργανωτικό τομέα, ουσιαστικά έγινε ένα meeting να δούμε όλοι τις απόψεις μας. Επειδή ήταν και δικιά μου εισήγηση ο προπονητής, γιατί ήταν από τους αγαπημένους μου προπονητές τότε και ήξερα ότι οι ποδοσφαιριστές ξέρουν τι θέλουν να δούνε. Θέλουν έναν άνθρωπο να τους καταλαβαίνει, κυρίως και μετά το προπονητικό που ήταν όντως καλός και προπονητικά. Ήταν εισήγηση όλων. Το δύσκολο ήταν να δεχθεί να έρθει. Δέχθηκε εν τέλει, παρότι έχει και αρκετές δουλειές και δεν έχει πολύ ελεύθερο χρόνο. Δέχθηκε και ήταν χαρά όλων μας.
Και θεωρώ όντως τώρα με το καινούριο γήπεδο ότι θα έχει άλλη δυναμική ομάδα, θα έχει παραπάνω βαθμούς θεωρώ και μακάρι να τη δούμε έτσι όπως φανταζόμαστε όλοι. Εγώ προσωπικά να ξέρεις ότι είναι σαν να μην έφυγα από την ομάδα. Δηλαδή, το ήταν οι πρώτοι ποδοσφαιριστές. Τώρα παρακολουθώ όλες τις προπονήσεις, είμαι εκεί και τους το έδειξα να καταλάβουν ότι δεν φεύγω ποτέ από την ομάδα. Ό,τι και αν γίνει, ότι θα είμαι κοντά τους. Και αυτό το είδανε. Και να σου πω και μια ατάκα καλή που είπε ένας από τους υπευθύνους εκεί που είμαστε, ο Μάριος, εκεί που μια εβδομάδα σχεδόν συζητάγαμε την αποχώρησή μου και δεν μπορούσα να βγάλουμε άκρη. Και λένε ρε παιδιά, είναι σαν να είναι στο σπίτι του, στην πολυκατοικία που μένει και έχει φύγει από τον πρώτο και έχει πάει στο δεύτερο, λέει. Δεν αλλάζει κάτι, προχωράμε, άιντε. Και λέω, τι είπε την ατάκα, τι τέτοιο. Οπότε, δεν έφυγες από την ομάδα. Οπότε δεν έφυγα από την ομάδα, είμαι στην ομάδα και όπου κι αν είμαι, σε όποια δουλειά κι αν κάνω, εκεί πραγματικά είναι σαν να είναι το σπίτι μου, οπότε ποτέ δεν θα φύγει αυτό από το κομμάτι της καθημερινότητας. Δηλαδή, μόνο αγάπη μένει από όλο αυτό το story της Τερπιστέας. Ναι. Και τώρα θα συνεχίζω, τους έχω πει, θα πηγαίνω σε όλα τα παιχνίδια, τους παρακολουθώ, οπότε και ό,τι μπορώ να βοηθήσω ήδη και τώρα αγωνιστικά και κάτι μπορώ να βοηθήσω ήδη είμαι κοντά στην ομάδα. Τέλειο, ωραία. Τόνι, ευχαριστώ ρε φίλε για όλα αυτά που συζητήσαμε σήμερα και είπαμε. Θα κλείσω με αυτό που κάναμε και... Ρε φίλε, τέλος πάντων, εντάξει. Κόφτω. Θα το κόψω, το μοντάρω πάλι. Πες άμα δες και για τον κόσμο που είπαμε. Αυτό θα το πω τώρα. Ωραία, Τόνι, ευχαριστώ ρε φίλε για αυτά όλα που είπαμε σήμερα και για τις αναμνήσεις τις ωραίες που μου ξύπνησες. Θα κλείσω λέγοντας το ότι κάναμε το ίδιο που μας έλεγες και στα αποδυτήρια. Παιδιά, ελάτε να μιλήσουμε 2 λεπτά, να βγούμε να παίξουμε. Έχουμε γράψει 2 ώρες. Στο ημίχρονο μας κυνηγάγανε διαιτητές να βγούμε να παίξουμε. Όπως και να έχει, κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Αυτό είναι το επεισόδιο, το πρώτο κιόλας. Ευχαριστώ πολύ όσους μας είδαν, μας ακούσανε. Τώρα έχεις κάποιο μήνυμα να κλείσεις? Ναι, καταρχήν αυτό που με κράζεις τώρα, με κράζουν μέχρι και σήμερα. Γι' αυτό προσπαθώ να το βελτιώσω όσο περισσότερο μπορώ. Εντάξει, δεν ξέρω, κάποιες φορές τα καταφέρνω, κάποιες όχι. Συνήθως πρέπει να μιλάμε πολύ λιγότερο όλοι οι προπονητές. Σε ευχαριστώ και εσένα για τη συνέντευξη που πήραμε. Ελπίζω να είμαι γουρλής και να μην πάει άπατο το κανάλι. Μακάρι, αν και ό,τι και αν γίνει, εγώ θα σε παρακολουθώ. Γιατί βλέπω έχεις φτιάξει ωραίο σκηνικό και θα τα λέμε. Να δούμε πού έχουμε φτάσει. Κλείσαμε πάλι με τα 2 λεπτά που λέγαμε πριν. Εντάξει, κάναμε μια ολόκληρη παράγραφο, αλλά το μήνυμα ήταν αυτό που μένει. Κάτι έγινε. Κάτσε να βγάλουμε και μια φώτο εδώ.